Λοιπόν, δεύτερη ώρα του Λατέρνατιβ, Σταύρος Δισκουρίδης, Παναγιώτης Μένεγος στο μικρόφωνο, Θανάσης Αθανασόπουλος στη ρύθμιση του ήχου, στο 210 48 00 170 έως 4 απαντά η Μαρία Χρήστου. Laternative@gmail.com το mail μας, laternative.tumblr.com το ιστολόγιο της εκπομπής, το blog μας. Sky.gr, κλικάρετε πάνω στην ένδειξη, πες την άποψή σου και μας τη λέτε, προκειμένου να σχολιάσετε όσα λέμε εδώ μέσα ή να μας πείτε εσείς ό,τι σας φωτίσει ο Θεός. Ό,τι σας φωτίσει ο Θεός. Και στο Twitter επίσης μπορούμε να επικοινωνούμε άμεσα, twitter.com/Laternative. Όπως σας είπαμε αρκετές φορές την πρώτη ώρα, φιλοξενούμε αντιπροσώπους της ομάδας Square και θα συζητήσουμε για την παράσταση Love του Νεοζηλανδού συγγραφέα Thomas Sainsbury, που ανεβαίνει εδώ και 40 μέρες περίπου στο Νίξον, στο γνωστό μπαρ του Κεραμικού της οδού Αγίου Σιλάου. Καλησπερίζω το Γιάννη Λασπιά και την Ιωάννα Σταυροπούλου. Καλησπέρα. Τα 2/4 της διανομής. Αυτό ακριβώς, ναι. Στους άλλους δύο γιατί δεν τους φέρατε? Οι άλλοι δύο είχαν δουλειά με κάποια γυρίσματα που γίνονται για ένα νέο θεατρικό που θα κάνουμε, οπότε μείναν πίσω. Προνοητικά τα παιδιά στην περίοδο της κρίσης έχουν κλείσει ήδη την επόμενη δουλειά. Αυτό είναι σπουδαίο. Και γι' αυτό είμαστε και 4, έτσι, ώστε να μπορούμε να πηγαίνουν 2 στις διαπραγματεύσεις να μοιραζόμαστε σωστά. Και 2 στο promotion. Ακριβώς. Μάλιστα. Να ξεκινήσουμε από την ομάδα, πότε ιδρυθήκατε, ποιοι είστε. Ωραία, γι' αυτά θα μιλήσει η Ιωάννα Σταυροπούλου, που είναι και ηγετικός τέλεχος. Και δεν είναι από τον πύργο. Και δεν είμαι από τον πύργο, όχι. Ναι, και ας μην παρεξηγηθώ γι' αυτό. Και είναι και δικηγόρος, να πούμε, πέρα από ηθοποιός. Θεέ μου, ναι. Λοιπόν. Σε ποιο τομέα δικαίβεσαι? Του οικογενειακού δικαίου. Τέλεια. Χωρισμοί, διαζύγια. Σύμβουλος στις οικογενειακές ιστορίες. Ναι, ό,τι θέλετε, παιδιά. Λοιπόν, η ομάδα ιδρύθηκε γύρω στο 2008. Αποτελείται από εμένα, τη Δάφνη Μανούσου, τον Αργύρη Θανάσουλα και τον Γιάννη Λασπιά. Εξού και λέγεται Square, γιατί είμαστε 4. Έχουμε κάνει μαζί και άλλες παραστάσεις στο παρελθόν, όπως το Βερολίνο 1989 ιστορίες μιας πόλης στο Απλό Θέατρο, στη Νέα Σκηνή. Μετά κάναμε το 1984 σε σκηνοθεσία Αλέξανδρου Βούλγαρη, που παίχτηκε στο Μπάιος. Και τώρα κάνουμε το Love του Thomas Sainsbury στο Νίξον. Μάλιστα. Πριν βέβαια δεν ήμασταν μόνο εμείς οι 4, ήταν και άλλα άτομα που συμμετείχαν στις δουλειές μας, αλλά από το 2011 που ιδρύσαμε και την εταιρεία και έχουμε πια και νομικό πρόσωπο. Μάλιστα. Να τα πω και δικηγόρος, έτσι, αστική μη κερδοσκοπική. Διώξατε τους υπόλοιπους για να είστε 4 και να δικαιολογείτε το τετράγωνο. Και να φάνηκε και τις επιδοτήσεις μάλλον. Όχι, αυτό δεν μου κάνει είναι πολύ εύκολο να πάρεις επιδότηση. Τη σήμερον ημέρα ειδικά, έτσι. Μάλιστα. Και αυτή είναι η πρώτη μας δουλειά επίσημα, ρε παιδί μου, με την νομική μορφή της εταιρείας, που είμαστε και μόνο εμείς οι 4. Ο Γιάννης θα μας πει περισσότερα για το έργο, για την παράσταση. Έτσι. Ωραία, λοιπόν, το έργο του Νεοζηλανδού Thomas Sainsbury είναι κοινωνικό έργο, μπορούμε να πούμε, αλλά και μαύρη κωμωδία. Προσπαθήσαμε να κάνουμε ένα πείραμα ανάμεσα στον κινηματογράφο και στο θέατρο. Κάποια μέρη του είναι θεατρικά, κάποια άλλα, εκμεταλλευόμενοι την αίθουσα του κινηματογράφου του Νίξον, είναι κινηματογραφικά. Σκηνοθέτης είναι ο Αντώνης Πίνουλας, κινηματογραφιστής με ταινίες μεγάλου μήκους στο ενεργητικό του. Και ηθοποιός, προσθέτω. Και ηθοποιός. Και νομίζω ότι στέφθηκε με επιτυχία αυτό το πείραμα. Το έργο πώς το βρήκατε? Το έργο το έψαξα εγώ. Ο Γιάννης το βρήκε. Είχα διαβάσει κάποια παλιότερα έργα του Thomas Sainsbury και επειδή ήταν ναι μεν για 4 ηθοποιούς, αλλά ερμηνεύουν 16 ρόλους, ήταν μια πρόκληση, ας πούμε, όλο αυτό. Ήμασταν και 4. Είναι μια μαύρη κωμωδία η οποία είναι αρκετά σύγχρονη. Μας άγγιξε το θέμα, ανθρώπινες σχέσεις, μοναξιά, προσπάθεια για εύκολη διασημότητα. Τώρα τα λέω πάρα πολύ περιεκτικά. Ναι, αλλά και χαρακτήρες πολύ τραβηγμένοι από τα μαλλιά που μας ταιριάζουν και αρκετά υποκριτικά. Δηλαδή, αυτός ήταν ο κύριος λόγος, νομίζω, που επέλεξες και το έργο. Ναι, χαρακτήρες γκροτέσκου αλλά και αληθινοί μαζί. Δηλαδή, τους βλέπεις. Λίγα παραπάνω πράγματα για το συγγραφέα. Είναι γνωστό στο ελληνικό κοινό, έχει ξανανέβει. Λοιπόν. Δεν είναι γνωστό στο ελληνικό κοινό. Στο ελληνικό κοινό, όχι, είναι πρώτη φορά που ανεβαίνει έργο του στην Ελλάδα. Έχουν ανέβει έργα του στην Αμερική, στη ΣΥΠΑ, Νέα Υόρκη, στην Αγγλία και στην Αυστραλία. Τώρα στη Νέα Ζηλανδία. Και στη Νέα Ζηλανδία, ναι, που είναι και από εκεί. Λογικό. Τώρα το Love παίχτηκε στην Αγγλία, σκηνοθετήθηκε από τον ίδιο και προηγούμενα έργα του αναφορικά είναι το Sunday Roast, το οποίο πήρε και κάποια βραβεία στη Νέα Ζηλανδία και μετά και στο Λονδίνο.
Μάλιστα. Το κέντρο του ποιο είναι, ας πούμε, είναι το Wellington, είναι το κέντρο της Νέας Ζηλανδία. Αυτός που αναφέρεται είναι γενικώς διεθνές το. Είναι διεθνές, ναι. Δεν υπάρχουν ονομασίες οι οποίες αναφέρονται σε συγκεκριμένες τοποθεσίες, μέρη, μαγαζιά κτλ. Πέρα από το αρνάκι της Νέας Ζηλανδίας. Κάτι που έχω κάπως χανόμαστε, το ψάχνουμε να βρούμε. Πήγε αυτή η φοβερή είδηση το Σαββατοκύριακο στις ειδήσεις με το αερόστατο που έχασαν 11 άτομα τη ζωή τους κτλ. Αλλά μην ξεφεύγουμε. Εμένα μου άρεσε που ήταν και από τη Νέα Ζηλανδία. Δηλαδή ήταν είχε κάποιο ενδιαφέρον ένα έργο από εκεί. Άλλο ημισφαίριο. Άλλο ημισφαίριο, ναι, πολύ μακρινό. Ναι. Για πείτε 2-3 λόγια παραπάνω για την πλοκή, για τους χαρακτήρες. Όπως είπε ο Γιάννης, είναι 4 οι βασικοί χαρακτήρες, αλλά παίζουμε όλοι και άλλους από 3 ρόλους ο καθένας περίπου, που είναι έτσι πιο δευτερεύουσα σημασία. Αλλά βοηθητική στη ροή του έργου. Ναι. Και είναι σαν να βλέπουμε παράλληλες ιστορίες. Κάποιοι από τους χαρακτήρες αλληλεπιδρούν, κάποιοι όχι. Και μάλιστα έχουμε και κάποιους θανάτους στο έργο. Δηλαδή, γι' αυτό είναι και μαύρη κωμωδία. Έχει πολλά κωμικά στοιχεία, αλλά έχει και πάρα πολλά δραματικά στοιχεία. Είναι λίγο αλμοδοβαρικοί χαρακτήρες να πούμε. Ναι. Ουσιαστικά οι 4 βασικοί είναι μια κοπέλα την οποία ερμηνεύει ο Άννας Σταυροπούλου, που κάνει τα πάντα προκειμένου να κατακτήσει ένα μπασκεμπολίστα. Το Γιάννη. Ναι, αυτός είναι δευτερεύον ρόλος. Σε σημείο που μπορεί να την πεις ότι δεν έχει τόσο μεγάλη ηθική, μπορεί να περάσει από τους πάντες για να τον φτάσει. Είναι ένας. Από την υπόλοιπη ομάδα. Ακριβώς. Την περνάει την υπόλοιπη ομάδα. Ναι. Είναι ένα μοντέλο το οποίο ερμηνεύει η Δάφνη Μανούσου, που κάνει αλλεπάλληλες πλαστικές για να γίνει πιο τέλεια με καταστροφικά αποτελέσματα. Είναι μετά ο Μηνυματάκιας που λέμε, που ερμηνεύει ο Αργύρης Θανάσουλας, εντελώς τρελός, ο οποίος παρενοχλεί όλες τις γυναίκες χωρίς να τις γνωρίσει με κάθε τρόπο. Σε κάθε κοινωνικό δίκτυο, φαντάζομαι. Σε κάθε κοινωνικό δίκτυο, ναι. Και ερωτεύεται κάθε φορά με τον ίδιο τρόπο. Της διπλανής πόρτας πια. Πραγματικά, νομίζω ότι αυτός ο χαρακτήρας πάντως είναι ο πιο, ρε παιδί μου, αληθινός χαρακτήρας του έργου. Ερωτεύεται και αγαπάει την ιδέα σε κάθε γυναίκα που συναντάει μετά την πρώτη συνάντηση. Είναι αυτός ο στόκερ που λέμε, ρε παιδί μου, κοινός. Και ο 4ος χαρακτήρας είναι ένας γκέι, ο οποίος έχει ο πατέρας του τηλεοπτικό κανάλι και θέλει να κάνει ένα reality για τη ζωή του, αλλά δεν έχει κανένα ενδιαφέρον η ζωή του. Εκβιάζει τις υπαλλήλους για να κάνει αυτό το reality, το οποίο δεν προχωράει με κάποιο τρόπο. Όλοι κυνηγάνε αυτά τα 15 λεπτά. Με την έγκριση του μπαμπά ή όχι? Με την έγκριση, ναι. Είναι Νέα Ζηλανδία. Δεν είναι. Και ο λόγος που αναφέρεται τώρα η σεξουαλική του ταυτότητα, ότι είναι γκέι, αφορά γιατί θέλει να κάνει ένα show σχετικό για γκέι. Με τον προσανατολισμό. Ναι, ο ίδιος θα αναζητά τον έρωτα και θα περνάνε διάφοροι γαμπροί. Είναι σαν τον Bachelor το ξένο. Μάλιστα. Ναι. Και αυτός ο ρόλος είναι και ο πιο κωμικός του έργου, που ερμηνεύει ο Γιάννης Λασπιάς. Και πραγματικά νομίζω κάνει εξαιρετική δουλειά. Ναι. Και οι υπόλοιποι, αλλά αυτός ο ρόλος. Θα πει ο ένας για τον άλλον. Ναι. Και ο Αργύρης Θανάσουλας και η Δάφνη Μανούσου, φυσικά. Μάλιστα. Ποια ελληνικά χαρακτηριστικά προσθέσατε στους χαρακτήρες εσείς? Λοιπόν. Ενδιαφέρουσα ερώτηση. Αν προσθέσατε, μπορεί ναι, έγιναν κάποιες προσαρμογές. Δηλαδή, ο μπασκεμπολίστας ήταν παίκτης του ράγκμπι. Το ράγκμπι δεν είναι ένα διαδεδομένο σπορ. Η κοπέλα Ιωάννα Σταυροπούλου. Το ποδοσφαιριστής μας έκανε λίγο μπανάλα. Πήγαμε το ποδοσφαιριστής ήταν καλό και ίσως να ήταν και πιο βασικό για την ελληνική κοινωνία. Γιατί το μπάσκετ το έχουμε λιγάκι υποτιμημένο, δυστυχώς. Απλά επειδή εγώ έπαιζα χρόνια μπάσκετ. Είναι και ο σωματότυπος του Γιάννη. Τώρα ο Γιάννης ψηλός με αυτό το σώμα. Θα ξέρεις, έκανε πιο πολύ για μπασκετμπολίστα. Μετά, εντάξει, προσαρμόσαμε λιγάκι, ας πούμε, τον άλλο το χαρακτήρα που λέμε τον τύπο που θέλει να κάνει το reality λίγο στα ελληνικά δεδομένα, με κάποιες ακραίες τηλεοπτικές περιπτώσεις που έχουμε στο μυαλό μας. Αυτό θέλω να προσθέσω, γιατί δεν θα το πεις εσύ, ότι έχει και πάρα πολλά κομμάτια αυτοσχεδιαστικά που δεν υπήρχαν καν στο έργο, τα οποία τα έχουμε γυρίσει και παίζονται στη μεγάλη οθόνη. Γιατί, όπως σας είπε και ο Γιάννης, είναι ένα πάντρεμα κινηματογράφου και θεάτρου. Έχει πάρα πολύ κινηματογράφο μέσα που παρεμβάλλεται στα θεατρικά κομμάτια. Αυτό πώς γίνεται? Να πούμε καταρχάς ότι η παράσταση ανεβαίνει στο Bar Nixon. Στο screening room του Bar Nixon. Το Bar Nixon δεν είναι bar theater δηλαδή. Το Bar Nixon έχει μια πριβέ κινηματογραφική αίθουσα. Καταπληκτική. Με κανονική οθόνη. Με καναπέδες υπέρα, άνετους, βελούδινους κλπ. Και αυτός ήταν ο λόγος που σκεφτήκαμε από την αρχή να γίνουν κάποια μέρη κινηματογραφικά. Και γι' αυτό το λόγο προσεγγίσαμε τον Αντώνη το Σπίνολο, ο οποίος σκηνοθέτησε όλη την παράσταση, και τα θεατρικά και τα κινηματογραφικά. Μας βοήθησε πάρα πολύ. Επομένως, στη μεγάλη οθόνη που είναι
πίσω σας, ας πούμε. Πίσω μας, ακριβώς. Υπάρχουν Υπάρχουν τα Πολλά κινηματογραφικά κομμάτια. και ήρωες. Υπάρχει μια συνέχεια μεταξύ κινηματογραφικών θεατρικών. Είναι σαν να ξεπηδάνε ήρωες από το κινηματογράφο στο θέατρο. Υπάρχει μια συνέχεια, μια ροή. Η υποκριτική σταματά όση ώρα μπορεί να υπάρχει ένα βίντεο. Ναι. Ναι, σταματάει. εκτός από κάποια παντρέματα τα οποία όποιος έρθει θα τα δει. Ναι. Να Αλλά πούμε επίσης. το ενδιαφέρον είναι ότι αυτό δεν υπήρχε στο έργο. Και το κάναμε εμείς, δηλαδή, με γνώμονα το ότι παίζουμε στον Νίξον, έχουμε μια οθόνη, πρέπει κάπως αυτό να είναι λειτουργικό και να το αξιοποιήσουμε. Ναι. Και αυτό είχε πολλή Επομένως, δουλειά. θα συγκαταλέγατε την παράσταση, επειδή ακριβώς γίνεται εκεί που γίνεται, σε αυτό που έχει παρατηρηθεί τα τελευταία χρόνια, στο να γίνονται σε μη συμβατικούς θεατρικούς χώρους παραστάσεις. Ναι, θα μπορούσαμε. Θα ναι. μπορούσαμε, γιατί η αίθουσα είναι κατεξοχήν κινηματογραφική. Δεν έχει φτιαχτεί για το θέατρο. Βέβαια, τώρα γίνονται κάποιες βελτιώσεις για να μπορεί να φιλοξενεί παραστάσεις Αλλά δεν θεατρικές. σε προδιαθέτει ότι θα δεις θέατρο. Είναι κυρίως δηλαδή. Ναι, παρόλα στοιχείο. αυτά. Είδαμε τα έργα υπάρχει ο να χώρος. φεύγουν πάρα πολύ από τις σκηνές. Σε λεωφορεία, Ναι, σε σημείο αυτό να πολύ γίνεται και όμορφο μαγέρα, αυτό. δηλαδή να χάνει και την έκπληξή του. Γίνεται, Ναι. γίνεται. Υπάρχει και το θέατρο στο δρόμο που ακολουθούν. Δεν μπορώ Σε να δωμάτια. πω τίποτα γι' αυτό, γιατί πλέον είναι πάρα πολύ δύσκολο να νοικιάσεις χώρους και παρά την οικονομική κρίση ζητάνε υπέρογκα ποσά. Έχουν παράλογες απαιτήσεις. Επομένως, Πρέπει να είσαι εφευρετικός. πρέπει να είσαι πρέπει, εφευρετικός και ναι. κάπως πρέπει να εκφραστείς, να δείξεις τη δουλειά σου. Και να σου πω και κάτι, είναι και ωραίο αυτό κάθε φορά να πρέπει δηλαδή να το προσαρμόσεις και να το εντάξεις εσύ σε ένα χώρο που δεν είναι αμιγώς θεατρικός χώρος. Δηλαδή για μας ήταν μεγάλη πρόκληση το να δούμε πώς θα μπορέσουμε να το βάλουμε και να μην πει ο άλλος και να πει τους καημένους δεν είχαν λεφτά και το κάνανε σε αυτό το χώρο και βλέπουμε πίσω μια οθόνη που δεν παίζει τίποτα. Όχι. Το εντάξαμε και είναι πάρα πολύ μεγάλο κομμάτι του έργου και δεν σε πετάει καθόλου έξω. Δεν κατάλαβα το κινηματογραφικό κομμάτι, το σκεφτήκατε αφού είδατε το χώρο ή το είχατε στο μυαλό σας από πριν ότι αυτό το έργο θα τέριαζε να έχουν δει και πίσω να παίζει? Αφού είδαμε το χώρο, αφού κλείσαμε το Νίξον, την αίθουσα μέσα, την κινηματογραφική που μας ενδιέφερε, ας πούμε έπεσε στο τραπέζι η ιδέα αυτή και άρχισε η πραγματοποίησή της. Γιατί διάλεξε τον Νίξον όμως εξ αρχής? Γιατί διαλέξαμε τον Νίξον? Γιατί πριν παίζαμε στον Μπάιος και ήταν κοντά. Μετά Μπελαφόντε και τέτοια. Ναι, του χρόνου στο Μπελαφόντε. Όχι, διαλέξαμε Και στο Μεξικάνικο απέναντι. Διαλέξαμε τον Νίξον γιατί μας είναι πάρα πολύ συμπαθητικά τα παιδιά που το έχουν. Ήξερε ο Αργύρης βασικά, το Λάμπρο τον Τριφίλη, και έτσι έγινε η επαφή. Και τον Αλέξανδρο. Μετά τον γνωρίσαμε και τον ιδιοκτήτη. Αλέξανδρο τον Αδρακτά, τα παιδιά και τα δύο Έχει έχουν και τον ωραίο Νίξον. μπέργκερ. Μας πρόσφεραν Έχει το φοβερό χώρο, μπέργκερ και τα έχει φοβερό μπεργκεράκια. μπέργκερ και πολύ καλό σεφ. Όχι, αλλά η γενικά- αλήθεια είναι ότι είναι πολύ ωραίος χώρος και ήταν και πολύ καλή η φιλοξενία που δεχτήκαμε Και από τα παιδιά. συνεργασία. Δηλαδή, μας το δώσαν για πολύ καιρό, πολλούς μήνες, πρόβες κλπ. Πάντως να διευκρινίσουμε, δεν είναι bar theater, δεν παίζει δηλαδή στο bar. Είναι συγκεκριμένη αίθουσα που υπάρχει ηχομόνωση και όλα αυτά. Το ποτό σου μπορεί να το πάρεις κατά Βεβαίως. Βέβαια, ναι, το πρώτο σου και πάνω και αναπαυτικοί καναπέδες να κάτσεις, δεν είναι καρέκλες δηλαδή αυτές οι πλαστικές και τα σχετικά. Δεν είπαμε τις ημέρες. Πολύ ωραία. Παρασκευή, Σάββατο και Κυριακή. 9 η ώρα. 9 η ώρα. Μάλιστα. Έχει τύχει να έρθει κόσμος για να πιει ποτό που αγνοεί ότι παίζεται μια παράσταση και να μπει και να ανοίξει την πόρτα και να μπει στην αίθουσα και να μείνει μέχρι τέλους? Έχει τύχει, αλλά συνήθως μας παίρνουν για κρατήσεις από πριν. Υπάρχει δηλαδή το τελευταίο διάστημα, ειδικά τις τελευταίες 2 εβδομάδες, υπάρχει τάση να μας παίρνουν. Θα τις πούμε αυτές τις λεπτομέρειες και στη συνέχεια. Πάμε να βάλουμε διαφημίσεις τώρα.